Βαλένθια τώρα. Αντούλο. Έντου. Ωραία μπήκαν, ωραία μπήκαν. Κερία 1-1. Τα πρόβατα στη στάνη, πλάκα μου με το σπάνι. Τα πρόβατα στη στρούγκα, χρυσούλα κι αδερφούλα. Των Ισπανών. Ωραία ροβόλα, τα γίδια και τα πρόβατα. Αντούλο με τα Ανατολάκη. Δηλαδή το Αντούλο, ο Νικοπολίδης γλιτώνει 2-1. Ξανά ο Μοριέντες. Το 39. Δεύτερο προσωπικό γκολ για τον Ρεγκέιρο. Το κόρνερ. Κίνδυνα εδώ η μπάλα μένει. 3-2. Πίκρη μωρέ κι γρίσω, δεν με πάνει και να ρομπολάει τη στάνη μαζί με το τζουμπάνι. Να ρομπολάει στη στρούγκα, χρυσούλα κι αδερφούλα. Ωραία πω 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 πω, ποια είναι αυτή με το γαρίφαλο στα τίλια. Πω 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 τρομάρα μου, να μην το μάθει η μάνα μου. Το πόδι και κλείσε την μπάλα. Ματουζάλεν σε αυτό το φάουλ για τη Σαχτάρ Ανατολάκη σε 1-1. Η μπάλα πέρασε, βρήκε στον Ανατολάκη, η ισοφάριση για τη Σαχτάρ που προήλθε από αυτό το φάουλ και την κάρτα που έδωσε στον Μάρκ. Ο Σουκ θα μαρκάρει στο Σαβενόπιτο στη σέντρα στο πρώτο δοκάρι. Το Σουκ 2-2. Με τον Μάρικα θα πιέσει σκόρερ. Για τη Σαχτάρ. Από εκεί, βάλε τα γυριά στο